σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, θα παίξουμε κάποια πολύ διαφορετικά παιχνίδια, ξέρετε τι εννοώ, αλλά ναι, απλά, sorry γιατί το πράγμα αυτό, ναι, να ξέρετε, λοιπόν θα σας δείξω πώς να κάνετε βίντεο στο YouTube, λοιπόν βλέπετε, λοιπόν βλέπετε εδώ πέρα έχω πολλά παιχνίδια, θα σας πω μετά για αυτά, λοιπόν πάτε στο YouTube, πατάτε εδώ. Πατάτε στο YouTube. Πρώτον, ξέρετε, ξεκινάτε όπως πάντα να βλέπετε YouTube και άλλα τέτοια. Βιοιατρική, βιοχημία, βιοτεχνολογία, βιοοικονομία και τα έχουμε λίγο μπερδέψει. Τι είναι όλο αυτό το βίο? Λοιπόν, πατάτε εδώ πέρα κάτω στο σταυρό. Ξέρετε που λέει εδώ πέρα κάτω. Κάτω που λέει αρχική, short, πατάτε στο σταυρό. Μετά, εγώ πέρα έχω βάλει. Και μετά πατάτε εδώ πέρα κάτι που λέει εσείς. Μετά πατάτε εδώ που λέει το κανάλι σας. Και εδώ πέρα είναι τα βιντεάκια μου. Τέλος πάντων. Αυτό το κάνω πάρα πριν 17 λεπτά και το άλλο 18, οπότε ναι. Δεν πειράζει, το είχα κάνει με ένα φίλο με αυτά. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω κάνει πολλά show και αυτά, ναι, τα πιο χάλια. Εδώ πέρα μου... Ένας από μια άλλη χώρα με είχε βρήσει, ξέρετε, μου είπε, κοιτάξτε. Περιμένετε, είχε γράψει, δεν κάνεις καθόλου σχεδόν αληθινά βιντεάκια, κάνεις μόνο πράσινη οθόνη. Οπότε, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για το subscribe, για τα 2 subscribe, ωραία αλήθεια. Ωραία, και μετά κάνετε πολλά βιντεάκια, το θέλετε να κάνετε μεγάλα, πατάτε εδώ πέρα, πατάτε αυτά, να κάνετε βίντεο και άλλα τόσα. Πάμε να σας δείξουμε άλλα τώρα. Κοιτάξτε. Όταν θέλετε να κάνετε βίντεο, πατάτε εδώ στο V-Nectar Stand, κάπως έτσι. V-Recorden. Και πατάτε εκεί πέρα να κάνετε βίντεο και άλλα τόσα, όπως κάνω και εγώ τώρα. Βλέπετε, έχω παιχνίδια εδώ πέρα και το Stumble, guys. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα-ένα. Πρώτα θα μπούμε... Ποιο θέλετε εσείς? Θα περιμένω και αυτό κι εγώ κανένα. Μπας και θέλετε να κάνουμε κανένα. Λοιπόν, θα μπούμε τώρα, θα μπούμε στο PKXD, όχι PKXD, δεν είναι και τόσο ωραίο. Θα σας δείξω εδώ πέρα το παιχνίδι πώς παίζεται αυτό το τέτοιο. Έπαιζα πριν κάποια λεπτά. Θα το έχω τέρμα κάτω για να μην ακούτε τίποτα, οπότε γενικότερα μόνο εμένα. Παιδιά μου βάζει κάτι διαφημίσεις που δεν ξέρω ακόμα και εγώ, κάτι με ρούχα. Δεν ξέρω αν σας έχει βγάλει κι εσείς, αλλά σε πρώτα μην με κάνετε μπαν. Please, αλήθεια. Απλά μου βάζει τις διαφημίσεις, κοιτάξτε. Οπ. Κουνάτε με την κάμερα και όταν θέλετε να κάνετε και χάνετε τον boost και τους ρίχνετε απ' έξω. Κοιτάξτε τώρα να τις ψαρίσω. Και έχω πάει, ναι, αυτό το level. Παιδιά, άμα είσαι σε ένα συγκεκριμένο level, δηλαδή στην αρχή ξέρω εγώ και εγώ το κατέβασα γιατί απλά ήθελα και βαριόμουν στο αμάξι. Στην Εύβοια, ξέρετε που λέω. Σε μια θάλασσα που δεν ξέρω καν. Είναι ωραία αυτή η θάλασσα, ωραία, έχει βρει κάτι κοχύλια, εγώ θα βρει. Μην αφιλεύουμε αυτό, ας φυλεύουμε στο βαθμό τώρα. Γιατί αυτό πραγματικά δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε... Τώρα έχουμε και ένα φίλο. Πάμε, ξέρω εγώ τώρα, στα Μουλγά. Πάμε στα Μουλγά, να ξέρετε, προχτές είχα πετύχει ένα special. Τώρα έχω 3 special και κάποια legendary, ξέρω. Το special μου πέτυχα αυτό που σας είπα προχτές, που σας πέτυχα. Είναι ένα με φτερά, θα το δείτε, το φοράω γιατί ήταν τέλειο, παιδιά. Εγώ απλά σοκαρίστηκα, ναι, έκανα πολλά σπίτια, μετά σοκαρίστηκα και τέτοιο. Ήταν το τελευταίο μου στυλ. Όταν κάποια συνέχεια τα αφήνω, μέχρι να τελειώσω. Εγώ δεν αντιγράφω YouTubers, να ξέρετε, λίγο είχα αντιγράψει
special στο δεύτερο και αυτό το τρίτο που μου αρέσει. Α, θα σας δείξω και τα emoji που έχω, αλλά πρώτα θα σας τροχώσω και το καλύτερο. Κοιτάξτε παιδιά, τι βάζω να βάλω για το τέτοιο, δεν έχει και το emoji. Για πες να βάλω λεφτά. Να βάλω λεφτά. Wait, ωραία, δεν περάστο. Τώρα βλέπω ότι θα σας διαφημίσει με τις γυμνές. Εντάξει, τώρα βλέπετε και ρολόι. Μην αλλάξει διαφήμιση. Γιατί κάτι πιο μην πω. Πώς βλέπω τελειώνει τη διαφήμιση. Κάνει 100 χρόνια. Επειδή το έκανα λίγο cut. Γιατί κάνει πολύ ώρα να τελειώσει αυτή τη διαφήμιση. Μην τελειώσει και το βίντεο μην πω. Το έκανα πολύ cut τώρα. Δεν θα τελειώσει λίγο διαφήμιση και μετά το ξανά έκανα. Παιδιά, από κάποια λεπτά το άνοιξε, νομίζω. Ναι, το έκανα τότε, δεν φαίνεται. Τι άνοιξε. Περιμένετε με μισό λεπτό. Όχι, δεν ξέρω πώς είδα τι πήγα να πετύχετε. Άντε πάλι αυτή η διαφήμιση. Τώρα θα σας κάνω κάτι. Ξαπλώνω λίγο. Ω, Παναγία. Παναγία, παιδιά. Με χάνετε τώρα. Τώρα με χάνετε. Ω, παιδιά, ακούστε και αυτό το κλακ. Ωρ, φίλε. Μισό λεπτό. Κοιμηθώ λίγο. Ακόμα να τελειώσει τη διαφήμιση. Εντάξει, τώρα τελειώσει. Μια βλακία. Εντάξει. Παιδιά, αυτή λέει τώρα για τα λεφτά και τέτοια που είναι. Chicos, he logrado ahorrar para unas vacaciones solamente jugando este nuevo juego. Miren, ahí pueden ver 3.200 euros realmente en menos de 2 semanas. Además va directamente a tu cuenta bancaria. Les voy a mostrar exactamente cómo se hace, es súper fácil. ¿Ven esa gallina de ahí? Claro, los obstáculos pueden hacer que pierdas, pero si son pacientes como yo, pueden acumular un montón de dinero. Miren, este es mi saldo hasta ahora, ya es una locura. Cuanto más avances, más puedes ganar, es increíble. Ya llegado al final, veamos cuánto hay, 640 euros así de fácil. Descarguen la aplicación en el... Να δω τη διαφήμιση, καλά. Έλα, γρήγορα. Μην πω. Σπάνιο. Παιδιά, περιμένετε λίγο. Πόνο. Παιδιά, τι πήρα. Παιδιά, πήρα μια σκατούλα. Παιδιά, πήρα μια σκατούλα. Άντε πάλι, κορίτσια. Ρε φίλε, σταματήστε με τα κορίτσια, ρε φίλε. Τι έχετε πάθει, ρε φίλε, όλοι. Με τα κορίτσια. Κορίτσια. Όλη την ημέρα βλέπει το νερό. Παιδιά, όσοι έχετε κοπέλα, γράψτε το στα σχολεία. Ναι, εγώ να ξέρετε, έχω κοπέλα. Όχι και ένα τέτοιο. Μ' αγαπάει, την αγαπάω και ναι. Της έχω δώσει δώρο, μου έχει δώσει δώρο, της έχω ξαναδώσει, αλλά δεν θα τέτοιο είναι, οκ. Δεν πειράζει.
ξέρω φίλοι τι. Να παιδιά, πάμε να κάνουμε πάλι τροχή της τύχης. Μάλλον πρέπει να τα παιδιά, δεν ξέρω καν τι μουσική παίζει. Es un carrusel, carrusel, carrusel. Λοιπόν, φίλε, πάτσε όλο το όχι, δεν θα το ακούσει, γιατί είναι χάλια το τραγούδια το Sigma Boy και αυτά. Παιδιά, σήμερα, αυτό ήταν για σήμερα το βίντεο, θα κάνω και άλλη φορά ένα βίντεο. Ναι, γεια!